σήμερα στο Inspiration Day, το οποίο εντάσσεται στο πρόγραμμα Empowering Women in Agri-Food, ένα πρόγραμμα, και το λέω όχι για τις συμμετέχουσες, αλλά γιατί μαζί μας έχουμε και φίλους και φίλες του Woman Can Be. Ένα πρόγραμμα το οποίο ουσιαστικά θέλει να ενδυναμώσει τις γυναίκες που δραστηριοποιούνται στον χώρο της αγροδιατροφής, να δημιουργήσει δηλαδή ένα δίκτυο, να δημιουργήσει ένα ισχυρό network, όχι μόνο γυναικών αλλά και ανδρών, και να μπορέσει να κάνει την γυναικεία παρουσία στον χώρο της αγροδιατροφής λίγο πιο δυνατή και τη φωνή τους λίγο πιο ηχηρή. Όπως καταλαβαίνετε, ο πρώτος μας ομιλητής βρίσκεται μαζί μου στον ίδιο χώρο, είναι ο Λευτέρης ο Παπαγεωργίου. Θα τον καλωσορίσω γιατί κάθεται ακριβώς πίσω μου και θα του δώσω τη θέση μου. Καλησπέρα στην παρέα. Να πάμε εδώ στο PowerPoint. Να σας πω ότι του Λευτέρη δεν του άρεσαν πάρα πολύ τα online και νομίζω ότι αυτός είναι ένας από τους λόγους. Ναι, προτιμώ βασικά να είμαι όρθιος, να κινούμαι κλπ. Καταρχήν, πείτε αν με ακούτε καλά. Ακούγουμε? Ναι, μια χαρά. Πολύ ωραία. Με βλέπετε καθόλου ή όχι? Ή βλέπετε μόνο την οθόνη? Μια χαρά σας βλέπουμε, μια χαρά. Με βλέπετε και εμένα? Λυπάμαι ιδιαίτερως. Ελπίζω να είναι το αντίθετο. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους και σε όλες. Είμαι ο Λευτέρης Παπαγεωργίου, CEO της Entranet και συγγραφέας 2 βιβλίων, το Startups από την ιδέα στην παγκόσμια αγορά και του Startups οι πωλήσεις. Και σήμερα είμαι εδώ για να σας πω ιστορίες. Θα σας πω μαθήματα επιχειρηματικότητας που έχω πάρει εγώ μέσα από ένα ταξίδι στον χρόνο, μέσα από ιστορίες σε διάφορα σημεία του χρόνου, και στο τέλος θα καταλήξω με κάποια συμπεράσματα που έχω βγάλει εγώ, τουλάχιστον για την γενικότερη επιχειρηματική πορεία. Θα πρέπει να το πάω μάλλον με αυτό. Πολύ ωραία. Και η ιστορία μας ξεκινάει το 1915 στο Hoboken του Νιου Τζέρσι, όπου γεννιέται ο Φρανκ Σινάτρα. Ο οποίος Φρανκ Σινάτρα όταν ξεκίνησε ήταν ένα παιδί απροσάρμοστο, ήταν ένα παιδί το οποίο το διώχναν συνεχώς από το σχολείο, πήγαινε ένα μορφωτήριο, στα 16 του παράτησε το σχολείο, πήγε σε 2-3 δουλειές, τον διώχναν από παντού. Στο τέλος παραιτήθηκε και από μία και ο πατέρας του είπε: «Εγώ δεν θέλω losers στο σπίτι, σήκω και φύγε». Ο ίδιος δεν ήθελε και πολύ, πήρε την τσάντα του και έφυγε στο Μανχάταν, ακριβώς απέναντι από το Νιου Τζέρσι, για να ψάξει δουλειά ως τραγουδιστής. Έλα όμως που κανείς δεν έπαιρνε έναν 16χρονο κοκαλιάρη Ιταλό για τραγουδιστή, και μετά από 3 ημέρες γύρισε πεινασμένος και ταπεινωμένος στο σπίτι του. Η μάνα του μάλιστα τον κορόιδευε, του έλεγε ο κύριος τραγουδιστής. Παρ' όλα αυτά η μάνα του ταυτοχρόνως προσπαθούσε να του κλείσει gigs, να του κλείσει δουλειές. Και τότε παρατήρησε ο Φρανκ Σινάτρα ότι στηνόταν συνεχώς πάρτι σε γειτονιές, ανά πάση στιγμή γινόταν πανηγύρια. Μαζεύονταν οργανοπαίχτες, οι οποίοι δεν μπορούσαν όμως να συντονιστούν ο ένας με τον άλλον. Τότε είχαν οι παρτιτούρες. Οι παρτιτούρες λοιπόν ήταν πολύ δυσέβρετο πράγμα εκείνη την εποχή, οπότε ο Φρανκ Σινάτρα όλα τα λεφτά που έβγαζε τα έδινε για να αγοράσει παρτιτούρες. Στο τέλος της ημέρας ήταν ο πιο περιζήτητος, γιατί όταν μαζευόταν κόσμος για ένα πάρτι, έλεγε ο Φρανκ Σινάτρα: «Παιδιά, έχω παρτιτούρες για όλους, αλλά εγώ ο τραγουδιστής». Έτσι ξεκίνησε η πορεία ενός απόλυτου στάρ της μουσικής. Γιατί διάβασε την αγορά στην αρχή, κατάλαβε ποιο ήταν το πρόβλημα και πήγε να δώσει τη λύση. Άρα, όταν ξεκινάς λοιπόν να πας στην αγορά, όταν ξεκινάς την επιχειρηματικότητα, ξεκινάς από αυτό. Βλέπεις πρώτα ποιο είναι το πρόβλημα και μετά προσπαθείς να βρεις μια λύση. Βέβαια, αν σκεφτείς τη λύση και δουλεύει το PowerPoint, θα πας παρακάτω. Ναι. Θα πρέπει να βρεις τα λεφτά. Αφού αποφασίσεις ποιο είναι το πρόβλημα που θες να φτιάξεις, πρέπει να βρεις τα φράγκα, και αυτό συμβαίνει κατά τη διάρκεια του χρόνου. Και θα σας πάω πίσω στο 1610, όπου ο Γαλιλαίος έμενε τότε στην αυλή του Δόγη της Βενετίας, και εκείνη την εποχή πέφτει στα χέρια του ένα τηλεσκόπιο. Εκείνη την εποχή στην Ολλανδία έχει εφευρεθεί το τηλεσκόπιο και το μικροσκόπιο την ίδια εποχή. Το διαλύει, βλέπει πώς φτιάχνεται και καταλαβαίνει τι πρέπει να κάνει για να αρχίσει να παρατηρεί τα άστρα. Χρειάζεται όμως πολλά χρήματα για να κάνει ένα ιδιαίτερα δυνατό τηλεσκόπιο, και τότε αποφασίζει να απαντήσει στο ερώτημα που υπάρχει ακόμη και σήμερα για έναν επενδυτή, που είναι πάντα ένα σε όλες τις περιπτώσεις. Και αυτό είναι το «What's in it for me» που λένε οι Αμερικάνοι. Εγώ τι θα κερδίσω. Πηγαίνει λοιπόν στο Δόγη της Βενετίας και του λέει: «Κοίταξε να δεις, αν καταφέρουμε να φτιάξουμε αυτά τα τηλεσκόπια που θέλω εγώ, θα μπορείς να βλέπεις τον εχθρό σου 10 φορές μακρύτερα από τη θάλασσα. Θα βλέπεις τη σημαία του και θα ξέρεις αν είναι εμπορικό καράβι ή αν έρχεται με σκοπό να μας κατεδαφίσει στην πόλη».
και να μας κατακτήσει. Οπότε δεν θα σε πιάσει ποτέ κανένας εξαπρόπτου. Θα είσαι πάντα έτοιμος για τον κάθε εχθρό και στο τέλος θα γίνεις φυσικά το πιο δυνατό βασίλειο. Ο δόχης της Βενετίας δέχτηκε, έδωσε τα χρήματα και την ημέρα τα τηλεσκόπια του Γαλιλαίου έβλεπαν βαθιά στη θάλασσα. Τα βράδια όμως γυρούσαν προς τον ουρανό για να καταλήξουμε στο «και η γη και όμως γυρίζει» γύρω από τον ήλιο και όχι ο ήλιος γύρω από τη γη μέχρι αυτό που πιστεύαν μέχρι τότε. Ακόμα και ο Γαλιλαίος, αυτή η μορφή του πλανήτη, έπρεπε να απαντήσει στο ίδιο ερώτημα, στο «What's in it for me», για να πάρει τα χρήματα που χρειαζόταν για να κάνει τη δουλειά του. Και αφού έχεις αποφασίσει ποιο είναι το πρόβλημα και έχεις βρει και τα χρήματα για να φτιάξεις το προϊόν, θα πρέπει να βγεις και να το πουλήσεις. Γιατί αν δεν το πουλήσεις, δεν έχεις κάνει τίποτα. Θα σας πάω στο 1859, όπου ο Ρόμπερτ Τσέσπρο, ένας χημικός Αμερικανός, έχει πάει στο Τέξας. Τότε γίνεται ο χαμός με το μαύρο χρυσό, με το πετρέλαιο και σκάβει όλο το Τέξας για να βρει πετρέλαιο. Έχει παρατηρήσει λοιπόν ότι κάθε 3 και λίγο σταματούσαν τα τρυπάνια, γιατί μαζεύαν μια λευκή κολώδης ουσία, η οποία παρατήρησε ο ίδιος ότι τους δημιουργούσε μεγάλο πρόβλημα στο να καθαρίσουν τα τρυπάνια για να συνεχίσουν τη δουλειά, αλλά αυτοί όμως που τα καθαρίζαν, οι πληγές τους επουλώνονταν πολύ πιο εύκολα, πολύ πιο γρήγορα. Και πήγε λοιπόν και τους είπε: κοιτάξτε να δείτε, εγώ με την ομάδα μου θα καθαρίζουμε όλα τα τρυπάνια άφιλο κερδός, απλά θα κρατάμε τη λευκή κολώδη ουσία, άλλο που δεν ήθελαν αυτοί που είχαν τα τρυπάνια, του δίνουν τη δουλειά και αρχίζει να καθαρίζει τα πάντα. Και αρχίζει να τα βάζει μέσα σε κουτάκια. Στην πορεία αυτό το ονόμασε βαζελίνη. Έτσι, ένα παράγωγο του πετρελαίου, το οποίο προσπαθεί να το πουλήσει. Πουλιέται όμως πάρα πολύ δύσκολα. Δεν πιστεύει κανένας ότι αυτό το πράγμα μπορεί να κάνει δουλειά. Και τότε κάνει το εξής. Αρχίζει να πηγαίνει σε όλα τα πανηγύρια. Αρχίζει να πηγαίνει όπου μαζεύονταν κόσμος, σε κέντρα εκθέσεων, σε τσίρκο, σε ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, και ανέβαινε πάνω σε μια εξέδρα και άρχισε να κόβει, να χαράζει τον εαυτό του, να καίει τον εαυτό του και μετά να βάζει από πάνω βαζελίνη για να δείξει πόσο καλή δουλειά έκανε αυτό το μαγικό προϊόν. Λίγο μετά άρχισε να πουλάει σαν τρελό. Πουλιόταν μάλιστα ένα κουτάκι κάθε δευτερόλεπτο στην Αμερική, πράγμα που τον έκανε πάμπλουτο. Σε ηλικία 63 ετών, πάμπλουτο στη βίλα του τον διαγνώσκουν με οξεία πλευρίτιδα. Ήταν μια ασθένεια η οποία σου έδινε 3 με 6 μήνες ζωής. Πέθαινες από αυτό το πράγμα. Βάζει λοιπόν μια νοσοκόμα κάθε μέρα να τον αλήφει ολόκληρο με βαζελίνη. Και μάλιστα έτρωγε και μια κουταλιά βαζελίνη την ημέρα. Πέθανε 95 ετών, πάμπλουτος, ευτυχισμένος, μια τεράστια οικογένεια. Για μένα αυτή η ιστορία δείχνει ότι όποιος και να είσαι, ότι το καλύτερο προϊόν να φτιάξεις, αν δεν βγεις να το πουλήσεις, δεν έχεις κάνει τίποτα. Και πηγαίνουμε στο 1900. Στο αριστερό μας, στην αριστερή πλευρά της οθόνης σας, είναι η 5η λεωφόρος. 99 άμαξες και ένα αυτοκίνητο. 13 χρόνια μετά, η 5η λεωφόρος και πάλι από διαφορετική γωνία, 99 αυτοκίνητα και μία άμαξα. Και με άλογα. Τι έγινε σε αυτά τα 13 χρόνια? Ήρθε ο Ford, έφερε ένα αυτοκίνητο το οποίο μπορούσε ο καθένας να το αγοράσει, ο καθένας, οι περισσότεροι, και άρχισαν να χάνονται οι άμαξες και οι αμαξάδες γίνανε οδηγοί αυτοκινήτων. Εμένα όμως που υπήρχε τότε μια κάστα ανθρώπων οι οποίοι κάνανε μαστίγια για τα άλογα από καουτσούκ. Οι αμαξάδες, για να κρατήσουν περισσότερο λίγο την άμαξα, άρχισαν να βάζουν από 4, 6 ή 8 άλογα. Έπρεπε λοιπόν τα μαστίγια για τα άλογα να είναι μακρύτερα. Υπήρχε μια εταιρεία η οποία έβλεπε ότι αυτό το πράγμα πεθαίνει και αποφάσισε να αλλάξει γρήγορα ρότα, να αλλάξει γρήγορα κατεύθυνση. Πήγε λοιπόν στον Ford και του είπε: κοίταξε να δεις, εμείς ξέρουμε καλά το καουτσούκ. Δώσε μας να σου φτιάχνουμε τις ρόδες σου. Και τους έδωσε μια πρώτη παραγγελία. Και μετά, επειδή ήταν πάρα πολύ καλή με το καουτσούκ, τους έδωσε πολύ περισσότερες. Στο τέλος εκείνης της χρονιάς ήταν η πρώτη κερδοφόρα χρονιά αυτής της εταιρείας. Γι' αυτό και ο αστικός μύθος λέγει ότι ονομάστηκε Goodyear. Δεν είναι αλήθεια. Είναι αστικός μύθος, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ. Το θέμα είναι ότι η Goodyear έγινε η εταιρεία που γνωρίζουμε σήμερα, γιατί όταν ήρθε η ώρα να είναι ευέλικτη και προσαρμοστική, έκανε ακριβώς αυτό το πράγμα. Πράγμα το οποίο είναι ξεκάθαρα τεράστιο μάθημα για την επιχειρηματικότητα. Και πάμε σε μια ιστορία η οποία ισχύει διαχρονικά. Φαντάζομαι ότι κανείς σας δεν γνωρίζει ποιο είναι το z.com. Τι είναι το z.com? Το z.com είναι ένα site το οποίο ήταν το YouTube 3 χρόνια πριν το YouTube. Τι είχε γίνει όμως? Ενώ είχαν ταλεντάρες, αμέτρητη χρηματοδότηση, αστέρες του Hollywood, το z.com είχε βγει σε μια εποχή να παίζει βίντεο όταν οι browsers στην Αμερική χρειαζόταν ένα ειδικό plugin για να παίξουν βίντεο.
όταν οι ταχύτητες ήταν τραγικές και δεν μπορούσες, έκανε συνεχώς buffer, δεν μπορούσες να δεις ένα βίντεο της προκοπής και δεν είχε ούτε η μισή Αμερική ίντερνετ. 3 χρόνια μετά ήρθε το YouTube. Αφού έκλεισε το Zeta.com και ήταν μια αποτυχία, ήρθε το YouTube perfectly timed και έγινε το YouTube που γνωρίζουμε σήμερα, το YouTube των δισεκατομμυρίων, που δεν μπορούμε καν να φανταστούμε τη ζωή μας εμείς χωρίς το YouTube σήμερα, έτσι. Στην αντιπέρα οχθή υπάρχει το Airbnb και η Uber. Αυτές οι δύο εταιρείες ψάχναν χρηματοδότηση το 2006 και το 2007 και δεν βρίσκανε από πουθενά. Και τι έγινε, αντί να κλείσουν και να έρθει μια άλλη εταιρεία αργότερα, αυτές οι εταιρείες πέσανε στην κρίση του 2008. Γιατί δεν πέραν χρηματοδότηση? Γιατί οι Αμερικανοί χρηματοδότες δεν πιστεύανε ότι κάποιος θα δίνει το σπίτι του ή το αυτοκίνητό του να βάλει ξένους μέσα για κάποια χρήματα. Έλα όμως που το 2008 έγινε η στεγαστική κρίση στην Αμερική και άρχισαν όλοι να χάνουν τις δουλειές τους και τα σπίτια τους και τα αυτοκίνητά τους που τα είχαν με δάνεια. Και έπρεπε να βγάλουν ένα εισόδημα από αυτά. Το Airbnb και το Uber ήταν αρκετά τυχερά εισαγωγικά στο να κάτσουν σε εκείνη την περίοδο ώστε να βρουν τελικά χρηματοδότηση, γιατί άρχισαν όλοι να χρησιμοποιούν αυτές τις πλατφόρμες. Στο τέλος της ημέρας, λοιπόν, σαν το ρημάδι το timing δεν έχει, πολλοί λένε ότι είναι ο βασικότερος λόγος για τον οποίο κλείνουν οι startups. Ίσως να έχουν δίκιο. Έκτο μάθημα, 1963, ο Fred Smith, φοιτητής στο Yale τότε, στο μάθημα των οικονομικών, λαμβάνει την εντολή για μια εργασία από τον καθηγητή του. Βρείτε, μου λέει, μία ιδέα η οποία θα μπορούσε να πάρει χρήματα από επενδυτές και η οποία θα μπορούσε να λύσει ένα πραγματικό πρόβλημα της αγοράς. Ο Fred Smith εκείνη την εποχή, λοιπόν, είχε αποφασίσει ότι θα κάνει κάτι για να διορθώσει το πρόβλημα με τις επιταγές. Ότι ένας κατέθετε μία επιταγή από τράπεζα της Νέας Υόρκης στην Καλιφόρνια και μέχρι να βρούνε τελικά ότι δεν έχει λεφτά μέσα ο λογαριασμός, περνούσαν 10 ημέρες. Και τότε σκέφτεται το overnight shipping. Τι είναι αυτό? Το σύγχρονο courier. Στέλνω κάτι σήμερα, αύριο είναι στον προορισμό του. Πηγαίνει λοιπόν, γράφει την εργασία και ο καθηγητής του βάζει ένα C. Του λέει τι χαζή ιδέα είναι αυτή, πάρε μία βάση, να τελειώνουμε. Πράγμα το οποίο φυσικά αποδεικνύει ότι οι καθηγητές του πανεπιστημίου ούτε στο Yale τους κόβει ιδιαίτερα στα επιχειρηματικά. Δεν το έβγαλε από το μυαλό του όμως ο Fred Smith και στην πορεία στείνει την εταιρεία και την ονομάζει Federal Express. Γιατί είχε κλείσει μια συμφωνία με τη Federal Reserve, την Κεντρική Τράπεζα της Αμερικής, οπότε θα έπαιρνε τις επιταγές από τη μια πολιτεία να τις πάει σε μια άλλη. Τελευταία στιγμή, ενώ έχει αγοράσει τα 3 πρώτα αεροπλάνα και έχει βρει επενδυτές και έχει βάλει και όλα τα δικά του χρήματα μέσα, η Federal Reserve κάνει πίσω και μένει στον αέρα. Τότε λοιπόν βγαίνει έξω, βρίσκει άλλους επενδυτές, παίρνει πολύ περισσότερα αεροπλάνα και κλείνει συμφωνία με τα ΕΛΤΑ, με τα ταχυδρομεία της Αμερικής. Και αρχίζει να μεταφέρει γράμματα παντού. Και πάνε όλα πάρα πολύ καλά μέχρι το 1973, όπου γίνεται το εμπάργο του πετρελαίου και εκείνη την εποχή διπλασιάστηκαν τα καύσιμα στην Αμερική. Το βασικότερο κόστος ενός αεροπλάνου είναι το καύσιμο του, το καύσιμο που καίει. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι ήταν εκτός budget τελείως. Έπρεπε λοιπόν να κερδίσει χρόνο. 1/3, γιατί τα καύσιμα πληρώνονται κάθε Παρασκευή στην Αμερική, 1/3 έχει μείνει με $5.000 στο λογαριασμό της εταιρείας και ο λογαριασμός που πρέπει να πληρώσει για καύσιμα στα τέλη της εβδομάδας ήταν $23.000. Τι κάνει λοιπόν? Παίρνει τα 5.000, παίρνει και ένα αεροπλάνο της εταιρείας και πετάει στο Las Vegas. Αυτό είναι πραγματική ιστορία, έτσι. Πάει, τα παίζει στο Blackjack, κερδίζει $27.000, πληρώνει τα καύσιμα της εβδομάδας και κερδίζει άλλη μία εβδομάδα ζωής. Στην επόμενη εβδομάδα βρήκε επενδυτές και σήμερα η FedEx είναι η top εταιρεία courier του πλανήτη. Γιατί? Διότι αυτός ο τύπος κέρδισε στο Blackjack. Θα μπορούσε να έχει χάσει και να είναι μία αποτυχία. Οπότε ένα βασικό μάθημα για μένα στην επιχειρηματικότητα είναι ότι κάνει όλα αυτά που πρέπει να κάνεις, αλλά πολλές φορές ακόμα και αυτά δεν είναι αρκετά. Η ρημάδα, η τύχη βοηθάει πάρα πολύ. Πρέπει να σε θέλει και λίγο. Είναι πάρα πολλά τα παραδείγματα ανθρώπων οι οποίοι η επιτυχία από την αποτυχία ήταν ένα click away. Ήταν μια μέρα, ήταν κάτι πάρα πολύ μικρό. Άνθρωποι οι οποίοι κάναν τα ίδια ακριβώς πράγματα, τον ίδιο ακριβώς κόπο, άλλος πέτυχε και άλλος απέτυχε. Γιατί στον ένα έκατσε και στον άλλο δεν έκατσε. 7ο και τελευταίο, και πάλι διαχρονικά, στο τέλος της ημέρας, guys, κανείς δεν ξέρει τίποτα. Από αυτούς οι οποίοι είπαν στον Elvis Presley, τράβα αγόρι μου πίσω να οδηγείς φορτηγά, γιατί για τραγούδι δεν κάνεις. Τον CEO της IBM, τον Watson, ο οποίος έλεγε ότι δεν υπάρχει αγορά για πέρα από 7 υπολογιστές στον πλανήτη. Από την Decca Records, τη μεγαλύτερη εταιρεία δίσκων στην Αγγλία, που είπε στους Beatles,
ο ήχος σας είναι ξεπερασμένος, γρατζουνάτε τις κιθάρες σαγριές, σαγάτες που κλαίνε, άιτε τραβάτε από εδώ και έγιναν οι Beatles. Ή η ιέρια της μόδας, η Κοκό Σανέλ, η οποία είχε πει ότι το μιν είναι μία μόδα που θα χαθεί στο εξάμηνο, δεν πρόκειται να συνεχίσει. Οι top στον τομέα τους και πάλι δεν ξέρανε τι μπορεί να γίνει, τι μπορεί να συμβεί. Οπότε, στο τέλος της ημέρας, πραγματικά το πιστεύω αυτό, κανείς δεν ξέρει τίποτα. Πολλές φορές η αγορά η ίδια μας δείχνει αν το αποτέλεσμα θα είναι θετικό ή αρνητικό. Και κάπου εδώ θα γυρίσετε να μου πείτε, ρε Λευτέρη, δηλαδή μετά από αυτή την πορεία, ας πούμε, τόσα χρόνια στην επιχειρηματικότητα, γυρνάς και λες ότι κανένας δεν ξέρει τίποτα, άρα τι κάνουμε εμείς? Αν δεν ξέρουν τα καλύτερα μυαλά του πλανήτη, πού πάει ο καθένας από εμάς? Εκεί λοιπόν έρχομαι στα συμπεράσματα που έχω βγάλει εγώ. Μετά από 17 εταιρείες σε 5 χώρες, έχοντας πουλήσει τις 8, έχοντας καταστραφεί σε μία, έχω περάσει από διάφορα στάδια. Λοιπόν, ξέρω τι σημαίνει και ξέρω τον αγώνα που δίνει ο καθένας από εμάς και από εσάς, για να μπορέσουμε να κάνουμε αυτό το οποίο έχουμε βάλει στο μυαλό μας. Τα συμπεράσματα μου καταρχήν ξεκινάνε από το ότι πιστεύω ότι όλοι μας γράφουμε μια ιστορία σε αυτή τη ζωή. Έτσι. Και η επιχειρηματικότητα είναι ένα εξαιρετικό πεδίο για να γράψεις την ιστορία σου. Και για μένα αυτή η ιστορία πρέπει να αξίζει να ακουστεί. Και για να αξίζει να ακουστεί πρέπει να έχεις 3 βασικά χαρακτηριστικά. Και ξεκινάει με την επιλογή. Επιλέγω να κάνω αυτό που με κάνει χαρούμενο και ευτυχισμένο, αλλά να έχει και έναν οικονομικό παρονομαστή. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το να παίζω μπάσκετ. Μου αρέσει το να πίνω και τσίπουρα με φίλους. Όχι ταυτοχρόνως. Παρ' όλα αυτά, σε κανένα από τα δύο αυτά δεν πρόκειται να βγάλω φράγκο ποτέ, είναι πλέον εγγυημένο. Μου αρέσουν και άλλα πράγματα τα οποία θα μπορούσαν να έχουν έναν οικονομικό παρονομαστή. Επέλεξα αυτά. Γιατί είναι τόσο σημαντική η επιλογή? Διότι στο τέλος της ημέρας θα είναι τόσα τα χαστούκια που θα φας στην πορεία, που πρέπει να κάνεις αυτό που λένε οι Ιάπωνες, πέσε 7 φορές, αλλά σήκω 8. Και όχι μόνο σήκω εσύ, πρέπει να τραβάς και τους άλλους πολλές φορές από την ομάδα σου και παρά τα χαστούκια να γυρνάς και να λες: παιδιά, πάμε. Το έχουμε, και να μην χάνεις το στόχο. Οι Ιάπωνες το λένε πολύ ωραία, αλλά προτιμώ αυτό που έχει πει ένας σύγχρονος φιλόσοφος, ο αγαπημένος μου φιλόσοφος όλων των εποχών, ο Ρόκι Μπαλμπόα, ο οποίος έχει πει στο Ρόκι νούμερο 5 στο γιο του: κανείς δεν χτυπάει, αγόρι μου, πιο δυνατά από τη ζωή. Δεν έχει να κάνει λοιπόν με το πόσο δυνατά χτυπάς, έχει να κάνει με το πόσα χτυπήματα δέχεσαι και μπορείς να πηγαίνεις παρακάτω. That's how winning is done, λέει ο Ρόκι. Γουστάρω, συμφωνώ απόλυτα μαζί του. Η ιστορία σου επίσης, για να αξίζει να ακουστεί, πρέπει να έχει δημιουργία μέσα της. Επίσης βοηθάει πάρα πολύ η επιχειρηματικότητα σε αυτό. Και εδώ θέλω να σας πω για τη δικιά μου ιστορία δημιουργίας. Για την Intranet, πέρα από τις εταιρείες που έχω φτιάξει πριν από την Intranet, η Intranet ήταν η πρώτη εταιρεία με διεθνή ματιά που κοιτούσε τον πλανήτη. Και με μια εξαιρετική ομάδα ανθρώπων φτιάξαμε το πρώτο σύστημα και το μοναδικό σύστημα φωνητικού ελέγχου ασανσέρ στον πλανήτη. Ένα ασανσέρ στο οποίο μπαίνεις μέσα, λες που θες να πας, σε πηγαίνει. Σήμερα είτε πάτε σε αεροδρόμια της Ιταλίας, είτε πάτε στην Καλιφόρνια, είτε πάτε στο μετρό της Ινδίας, είτε πάτε στο αστυνομικό τμήμα στο Ντουμπάι, αν μπείτε σε ένα ασανσέρ και πείτε Roof Garden, ή πείτε Intranet, ή πείτε ένα όνομα, ή πείτε δεύτερος όροφος και σας πάει, είναι Θεσσαλονίκη. Δεν υπάρχει άλλο προϊόν στον πλανήτη, έτσι. Και αυτό γιατί με τη δικιά μας την ομάδα έχουμε φτιάξει έναν αλγόριθμο που απορρίπτει το θόρυβο και καταλαβαίνει πολύ καλά αυτό που του λες. Και φτιάξαμε και το Housemate. Για μας το ευκολότερο σύστημα έξυπνου σπιτιού στον πλανήτη. Ένα σύστημα έξυπνου σπιτιού που του μιλάς, σου απαντάει και κάνει αυτό που του λες, και είναι και το μοναδικό που του μιλάς στα ελληνικά. Το παρουσιάσαμε τον Απρίλιο του 2022 σε έκθεση στην Αθήνα. Μεγάλος χαμός στο περίπτερό μας, τεράστιος, πήγε εξαιρετικά. Και καταλάβαμε ότι πήγε εξαιρετικά και ότι είναι πολύ καλό το προϊόν όταν ήρθαν 2 πολυεθνικές, μία γερμανική και μία γαλλική του χώρου, και βάλανε βέτο στις 3 αλυσίδες με τις οποίες είχαμε κλείσει συμφωνία. Αυτοί δεν θα μπουν στα μαγαζιά. Και τότε καταλάβαμε ότι έχουν καλό προϊόν, αλλά έπρεπε να δώσουμε και πάλι λύσεις. Έπρεπε να βγούμε και να πουλήσουμε το προϊόν. Έπρεπε να είμαστε αρκετά ευέλικτοι. Και έπρεπε παλιά τη σφαλιάρα να σηκωθούμε για να προχωρήσουμε. Και πήγαμε σε ένα εναλλακτικό δίκτυο πωλήσεων, το οποίο χρησιμοποιούμε ακόμη και σήμερα, και κάναμε και κάποιες κινήσεις προβολής υψηλού ρίσκου. Αρκετά υψηλού ρίσκου, βέβαια μας βγήκαν κινήσεις σαν αυτή. Καλησπέρα. Είμαι ο Λευτέρης Παπαγεωργίου, CEO της Intranet, και σήμερα είμαι εδώ για να σας παρουσιάσω το Housemate. Το ευκολότερο σύστημα έξυπνου σπιτιού που δημιουργήθηκε ποτέ. Τι είναι ένα έξυπνο σπίτι? Είναι ένα σπίτι που το ελέγχω από μακριά. Ανοίγω τα φώτα, κλείνω τα ρολά, βάζω τη θερμοκρασία εκεί που θέλω ή ανάβω το θερμοσύφωνο 15 λεπτά πριν φτάσω στο σπίτι μου για να βρω ζεστό νερό. Η απάντηση σε όλα τα παραπάνω είναι ένα πακέτο έξυπνου σπιτιού. Έχει μέσα ό,τι χρειάζεται για να κάνεις ένα σπίτι των 70 τετραγωνικών έξυπνο.
και φυσικά είναι πλήρως επεκτάσιμο για να φτάσει στα τετραγωνικά του σπιτιού σου. Αυτό το πακέτο έχει 3 βασικά χαρακτηριστικά. Πρώτον, είναι plug and play. Το έβαλα, του δίνω ρεύμα, παίζει με τη μία χωρίς καμία παραμετροποίηση. Δεύτερον, είναι πάρα πολύ οικονομικό. Είναι φθηνότερο από κάποια καλά κινητά της αγοράς. Τρίτο και σημαντικότατο, είναι το μοναδικό που του μιλά στα ελληνικά, σου απαντάει και κάνει αυτό που θέλεις. Δεν υπάρχει άλλο τέτοιο. Είναι στο hub το δικό μας του housemate και πας και το κουμπώνεις στο router του σπιτιού σου. Εδώ είσαι plug and play. Δεν σκάβεις τίποτα, δεν πηγαίνεις καν στον πίνακα. Είναι όλο wireless. Με το που το δίνεις είναι touch διακόπτες, είναι γυάλινη. Ένα βασικό του χαρακτηριστικό είναι ότι με το που τα τοποθετείς, ξεκινάς και το μιλάς. Hey, Ελίζα, καλημέρα. Το παίρνω μέσα. Και το καλημέρα είναι ένα σενάριο που ανάβει τα πάντα. Hey, Ελίζα. Ωραίο. Καληνύχτα. Παντάει κιόλας. Μπορείς να πεις, άνοιξε το φως στο σαλόνι, κλείσε τα ρολά, βάλε τη θερμοκρασία εκεί που θέλεις, αλλά και μία σειρά από άλλα πράγματα. Όπως ας πούμε, να καλέσεις τα υπόλοιπα μέλη της οικογένειάς σου. Αυτό είναι Χάρης. Αυτό είναι Πολ. Μαρία. Ευχαριστώ. Εκεί. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Hey, Ελίζα, κάλεσε τη Μαρία. Και χτυπάει το κινητό μέσα από την εφαρμογή που αν το ανοίξετε, Ναι. θα σας βγει, όχι, κλείστε το Α, καλύτερα δεν γιατί είμαστε στον ίδιο χώρο, ανοίγει η κάμερα και θα κάνουμε τηλεκόνφερανς μαζί τώρα. Να η Μαρία. Hey, Ελίζα, στείλε μήνυμα στη Λίλη, σήμερα το πρωί πήρα τις βιταμίνες σας και νιώθω ήδη άλλος άνθρωπος. Και λογικά θα φτάσει ένα μήνυμα, το οποίο λέει αυτό που μόλις είπα. Και αν πέσει κάποιος στο πάτωμα και φωνάξει, ας πούμε, ένα βοήθεια, hey, Ελίζα, βοήθεια. Φεύγει ένα μήνυμα σε όλα τα συνδεδεμένα κινητά, το οποίο σας δείχνει μάλλον στην οθόνη ότι υπάρχει ένα housemate alert, possible emergency. Μπαίνεις μέσα από εδώ, βλέπεις από την κάμερα τι γίνεται, ποιος είναι μέσα στο σπίτι σου κλπ. Λοιπόν, για να μην σας πάω εκεί, σε όλο, δείτε το αν θέλετε, μπείτε μέσα στο YouTube, ένα επεισόδιο 12 λεπτά είναι. Κάναμε μια κίνηση λοιπόν, έπρεπε να κάνουμε μια κίνηση που να δείξει το housemate στο κοινό, πήγε πάρα πολύ καλά, για μας, για άλλους δεν πήγε. Εμείς όμως το χαρήκαμε ιδιαίτερα γιατί στα καλά καθούμενα βίντεο στα οποία στο δικό μας κανάλι είχαν με 80 με 120 views, το συγκεκριμένο μόνο στο δικό μας κανάλι είχε 140.000. Άρα το προϊόν έγινε σχετικά viral, ήταν αυτό που θέλαμε. Κάθε ιστορία τέλος πρέπει να κλείνει με την προσφορά. Για μένα, όταν προσφέρεις πρώτα για τον εαυτό σου και θα εξηγήσω το γιατί και πώς. Καταρχήν, όπως σας είπα στην αρχή, έχω γράψει 2 βιβλία, το Startups από την ιδέα στην παγκόσμια αγορά και το Startups οι πωλήσεις. Τα έσοδα των 2 βιβλίων πηγαίνουν σε 2 συλλόγους της Θεσσαλονίκης. Το πρώτο βιβλίο πηγαίνουν στη Λάμψη, το δεύτερο πηγαίνουν στη Μέλισσα. Τώρα, 2 λόγια σας παρακαλώ για αυτούς τους συλλόγους. Η Λάμψη είναι ένας σύλλογος στον οποίο εύχομαι κανένας ποτέ να μην γίνει μέλος. Γιατί μέλος γίνεσαι μόνο αν το παιδί σου έχει ή είχε καρκίνο. Απίστευτοι άνθρωποι κάνουν εκπληκτική δουλειά προσπαθώντας να βοηθήσουν γιατρούς και νοσηλευτές να κάνουν τη ζωή αυτών των παιδιών που είναι στον πόνο λίγο ευκολότερη. Μέλισσα. Νόμιζα ότι είναι ορφανοτροφείο, είναι ίδρυμα, γιατί δεν έχει μόνο ορφανά παιδάκια. Έχει και κακοποιημένα παιδιά από οικογένειες που δεν μπορούν να τα κρατήσουν πια, που κάνουν ναρκωτικά οι γονείς. Γονείς που τα βλέπουν τα Σαββατοκύριακα και ρωτάει το παιδί φεύγοντας η μάνα, γιατί δεν με παίρνεις μαζί σου. Και απαγορεύεται να το πάρει μαζί του το παιδί. Και στις 2 περιπτώσεις, μαγικοί άνθρωποι, απίστευτη δουλειά. Οπότε www.lampsi.org, www.stegimelica.gr. Μπείτε, δείτε τι κάνουν. Αν μπορείτε να στείλετε 10 ευρώ, στείλτε τα. Αν δεν μπορείτε, δεν πειράζει. Πατήστε ένα like στα social media. Δείξτε τους ότι είμαστε και εμείς εδώ. Βλέπουμε τον αγώνα που κάνετε. Κάποιες φορές και αυτό είναι αρκετό. Το δεύτερο μου βιβλίο μάλιστα μεταφράστηκε στα αγγλικά, βγήκε στην Amazon και πριν από λίγες ημέρες δεχθήκαμε μια πρόταση για να βγει παγκόσμια με το μεγαλύτερο εκδοτικό οίκο της Ινδίας. Είναι να ξεκινήσει το δικό του ταξίδι αυτό το βιβλίο. Θα φανεί πώς θα πάει. Επίσης, έχω γράψει ένα μουσικό παιδικό παραμύθι, το οποίο το έχουμε χρηματοδοτήσει ως housemate, ως intranet, και δίνεται δωρεάν σε παιδιά δημοτικού μέσα από βιβλιοπωλεία, σχολεία κλπ. Αν έχετε κάποιο σχολείο και θέλετε να δώσουμε δωρεάν CD, ενημερώστε μας και θα σας στείλουμε όσα χρειάζεστε. Χιλιάδες. Επίσης, στο πλαίσιο της προσφοράς, ίσως να έχετε ακούσει για τη Μεντόρια, 21 με 28 Αυγούστου του 2021, ήμουνα σε ένα summer camp όπου έκανα μάθημα επιχειρηματικότητα σε παιδιά γυμνασίου με απίστευτα αποτελέσματα, με μαγικά αποτελέσματα. Τα παιδιά ήταν ενθουσιασμένα με την επιχειρηματικότητα. Εγώ πιστεύω πάρα πολύ ότι η επιχειρηματικότητα ως μάθημα πρέπει να μπει στα σχολεία. Εδώ βλέπετε την τάξη μου. Άμα δείτε την οθόνη, το δεύτερο παιδάκι από τα αριστερά είναι το μόνο που κρατάει το βιβλίο ανάποδα. Αυτός είναι ο γιος μου. Τι περιμένατε σάμπος, κάτι καλύτερο. Και λέω προσφορά, γιατί στο τέλος το μόνο που μετράει
και στην επιχειρηματικότητα και στη ζωή είναι το πώς νιώθεις και το πώς τους έκανες να νιώσουν. Και εδώ θα μπορούσα να σας πω το quote της Μάγια Αγγέλου, έτσι, ή θα μπορούσα να σας βάλω να δείτε τη μαγική διαφήμιση της Αλφα της μπύρας, η οποία με ένα μαγικό τρόπο, χωρίς ποτέ να αναφέρει το όνομα της μπύρας, χωρίς να σου πει πόσο νόστιμη η μπύρα είναι, πόσο δροσερή, μιλάει για μια ιστορία ενός γιου με ένα πατέρα. Και δεν σας κρύβω ότι όποτε τη βλέπω δακρύζω, γιατί είναι πραγματική ιστορία. Και επειδή ο πατέρας μου είναι 75 χρονών και δεν ξέρω πόσα χρόνια ακόμα θα τον έχουμε μαζί, γερός είναι ο άνθρωπος, αλλά δεν ξέρεις αυτές τις ηλικίες, εμένα κάτι με πιάνει. Αντί να σας πω αυτά, θέλω να σας δείξω κάτι που συνέβη σε μένα. Πιθανότατα το είδατε όλοι σας. Τον περασμένο Ιανουάριο, λοιπόν, η μέρα των γενεθλίων μου, 27 Ιανουαρίου, δέχομαι ένα τηλέφωνο. Και αυτό το τηλέφωνο λέει: «Γεια σου, κύριος Παπαγεωργίου. Εγώ περιμένω ότι είναι για κρασιά, για λουλούδια κλπ». Λέω: «Ναι». Λέει: «Έχετε ένα σκύλο». Λέω: «Είχα ένα σκύλο πριν από 5 χρόνια». Και μου λένε: «Εδώ είναι. Ρίξτε μια ματιά». Καλημέρα. Είναι Σάββατο πρωί, 28 Ιανουαρίου 2023. Χθες είχα γενέθλια, έγινα 49 ετών και χθες στα γενέθλιά μου χτύπησε ένα τηλέφωνο από μία κτηνίατρο στο Σταυρό Χαλκιδικής, όπου πηγαίνω τώρα, για να μου πει ότι βρήκε το σκυλί που έχω χάσει από το 2017. Από τον Νοέμβριο του 2017, ήταν 2,5 χρονών τώρα. Ή τότε είναι 7,5 χρονών τώρα. Θέλω να δω αν θα με θυμάται. Θα φανεί σε λίγο, στη συνέχεια αυτού του βίντεο. Είναι, ναι, κανονικά. Λοιπόν, να ο σκύλος. Το ίδιο τρελός πάλι τραβάει τα σκυλιά του. Περίμενε, θέλω να δούμε. Κάτσε τώρα να δούμε. Αχ, Θεέ μου, δεν το πιστεύω. Ίδιος. Κάτσε να τον δω. Κάτσε να τον δω. Δεν είμαι εγώ. Τρώγει. Γεια σου. Θα πεις πίσω. Πού είσαι, ρε? Πού είσαι τόσα χρόνια? 5 χρόνια. Πού είσαι? Πού είσαι? Κοίτα. Κάτσε, Ήρμα. Εντάξει. Ήρμα. Ήσυχα. Σώπα, ρε, 5 χρόνια. 5 χρόνια. 5 χρόνια. Πού το βρήκες? Την προηγούμενη εβδομάδα. Ο Ρόκι, λοιπόν, έπαιξε σε όλα τα δελτία ειδήσεων. Έπαιξε σε όλες τις εκπομπές. Έπαιξε ακόμα και στο δελτίο ειδήσεων του Ισραήλ. Έχω γράψει 2 βιβλία. Έχω κάνει πάνω από 100 ομιλίες για επιχειρηματικότητα. Έχω πάει στο Dragon's Den. Έχω γυρίσει 700 βίντεο σε social media και στο YouTube. Όλα μαζί να τα βάλεις, αυτά που έκανε ο σκύλος σε μία μέρα δεν τα πιάνουν. Γιατί? Διότι στο τέλος το μόνο που μετράει είναι το πώς νιώθεις και πώς τους έκανες να νιώσουν. Σε όλα τα πράγματα. Το να γράφεις μια τέτοια ιστορία είναι πολύ δύσκολο πράγμα. Κανείς δεν λέει ότι είναι εύκολο. Έχει όμως ένα μεγάλο καλό. Ποτέ δεν ξέρεις που θα σε βγάλει το επόμενο σου βήμα. Ο Steve Jobs, ο Μακαρίτης, έλεγε ότι μόνο από το τέλος προς την αρχή μπορείς να ενώσεις τις κουκίδες για να καταλάβεις πού ξεκίνησες και πού έφτασες. Εγώ, ας πούμε, σε καμία περίπτωση δεν μπορούσα να φανταστώ ότι οι πρώτες μου νύχτες στο ραδιόφωνο, γιατί έτσι ξεκίνησα ως ραδιοφωνικός παραγωγός, θα μου δίναν την πρώτη μου δουλειά ως μηχανικό. Και μετά θα έκανα ένα κάρο κατασκευαστικές εταιρείες. Θα έστεινα 17 εταιρείες σε 5 χώρες. Θα φτιάχνα την Intranet, έτσι, που έχει πάει η Αμερική, έχει πάει η Αγγλία, έχουμε ανοίξει δηλαδή εκεί πέρα. Θα έγραφα 2 βιβλία. Ή ότι θα έγραφα ένα μουσικό παιδικό παραμύθι. Ή ακόμα ότι θα μιλάω σήμερα σε εσάς. Ούτε αυτό ξέρω που θα με βγάλει, έτσι. Αυτό απλά το οποίο θέλω να σου πω ότι είναι και πάλι δεν είναι τίποτα εύκολο σε αυτό το εγχείρημα, στο να γράψει τέτοια ιστορία. Αυτό όμως που μπορώ να συγκινηθώ είναι το εξής. Ότι αν έχετε αποφασίσει ότι θα επιλέξω κάτι που θα με κάνει πρώτα να νιώθω καλά και θα έχει όμως και έναν οικονομικό παρονομαστή. Αν έχετε αποφασίσει από την αρχή ότι ακόμα και 7 φορές θα πέσω θα σηκωθώ 8. Και αν στο τέλος αποφασίσετε από τώρα ότι σε κάθε μικρή και μεγάλη επιτυχία δίνω και κάτι πίσω στην κοινωνία, το ταξίδι θα είναι μαγικό. Και θα έχετε γράψει μια ιστορία που θα αξίζει να ακουστεί.